Η κυρία Ελένη Παπαδοπούλου, 72 ετών, ξαπλωμένη στο κρεβάτι του νοσοκομείου, δάκρυα κυλούσαν στα ζαρωμένα της μάγουλα. Παιδί μου, η μαμά έπαιρνε τις βιταμίνες της κάθε μέρα, πώς συνέβη αυτό. Η φωνή της έτρεμε καθώς ο γιατρός διέγνωσε σοβαρή πατική ανεπάρκεια. Ο γιος της, καθισμένος δίπλα της, κρατούσε στα χέρια του το μπουκάλι με τις πολυβιταμίνες που η μητέρα του έπαιρνε καθημερινά για 5 χρόνια. Ήταν απελπισμένος με το γεγονός ότι αυτό που πίστευε ότι θα προστάτευε την υγεία της μητέρας του, στην πραγματικότητα κατέστρεφε αργά το σώμα της μέρα με τη μέρα. Η κυρία Παπαδοπούλου δεν είχε ιδέα ότι οι ασφαλείς βιταμίνες που έπαιρνε ήταν γεμάτες με συνθετικά, επιβλαβή, συστατικά που συσσωρεύονταν στο σηκώτη της και προκαλούσαν μια θανατηφόρα ασθένεια. Για μια λανθασμένη πεποίθηση πλήρωσε το τίμημα με την ίδια της την υγεία. Γεια σας από την Τρίτη Υγεία. Είμαι η Δάφνη και για πάνω από 30 χρόνια εργάζομαι στον τομέα της φροντίδας ηλικιωμένων στην Ελλάδα και την Αμερική. Κατά τη διάρκεια της εργασίας μου σε μεγάλα νοσοκομεία και κέντρα διατροφικών ερευνών έχω δει χιλιάδες περιπτώσεις από πρώτο χέρι αμέτρητους ηλικιωμένους, όπως η κυρία Παπαδοπούλου, που πίστευαν ότι προστάτευαν την υγεία τους, αλλά στην πραγματικότητα δηλητηρίαζαν καθημερινά το σώμα τους. Σήμερα θέλω να αποκαλύψω τη σοκαριστική αλήθεια που η βιομηχανία βιταμινών των πολλών δισεκατομμυρίων ευρώ δεν θα σας πει ποτέ. Έχετε παρατηρήσει ποτέ ότι παρόλο που παίρνετε βιταμίνες τακτικά κάθε μέρα, η υγεία σας δεν βελτιώνεται και αντίθετα εμφανίζονται παράξενα συμπτώματα? Έχετε νιώσει ποτέ επίμονη κόπωση χωρίς λόγο, πόνο στα οστά και τις αρθρώσεις, ή ότι το σηκώτη και τα νεφρά σας δεν είναι όπως παλιά? Έχετε σκεφτεί ποτέ ότι οι βιταμίνες στο σπίτι σας μπορεί στην πραγματικότητα να βλάπτουν σιωπηλά το σώμα σας? Αυτή είναι η αλήθεια που το 90% των ηλικιωμένων αγνοεί παντελώς. Οι περισσότερες βιταμίνες που πωλούνται σήμερα στην αγορά περιέχουν συνθετικά επιβλαβή συστατικά. Οι μεγάλες φαρμακευτικές εταιρείες χρησιμοποιούν ευθυνές πρώτες ύλες που προέρχονται από πετρέλαιο ή βιομηχανικά χημικά για να δημιουργήσουν ψεύτικες βιταμίνες. Γιατί? Επειδή το περιθώριο κέρδους τους κυμαίνεται από 300% έως 500%. Γνωρίζουν καλά ότι αυτά τα συνθετικά συστατικά έχουν χαμηλό ποσοστό απορρόφησης, συσσωρεύονται στο ύπαρχ και τα νεφρά και προκαλούν μακροπρόθεσμη τοξικότητα. Παρ' όλα αυτά δεν σταματούν την παραγωγή τους, επειδή το κόστος είναι χαμηλό και το κέρδος τεράστιο. Το πιο θλιβερό είναι ότι 8 στους 10 ηλικιωμένους στην Ελλάδα λαμβάνουν καθημερινά τέτοιες βιταμίνες. Τα παιδιά δωρίζουν βιταμίνες στους γονείς τους από αγάπη, αλλά αυτό το δώρο καταλήγει να προκαλεί βλάβη. Και όταν εμφανίζονται τα συμπτώματα πόνος στο σηκώτη νεφρική, ανεπάρκεια, οστεοπόρωση, κανείς δεν σκέφτεται ότι η αιτία μπορεί να είναι οι βιταμίνες που θεωρούσαν ασφαλείς. Μήπως κάνετε κι εσείς το ίδιο πράγμα χωρίς να το γνωρίζετε? Για να σας βοηθήσω να καταλάβετε καλύτερα, επιτρέψτε μου να σας πω την ιστορία του κυρίου Νίκου Γεωργίου, 68 ετών. Ο κύριος Γεωργίου ήταν συνταξιούχος δάσκαλος και πολύ σχολαστικός με τη φροντίδα της υγείας του. Έπαιρνε καθημερινά μια πολυβιταμίνη, έκανε πρωινή γυμναστική και πρόσεχε τη διατροφή του. Ωστόσο, πριν από 2 χρόνια άρχισε να εμφανίζει συμπτώματα ανεξήγητης κόπωσης, πόνο γύρω από το σηκώτη και κυτρίνισμά του δέρματος. Οι εξετάσεις στο νοσοκομείο έδειξαν ότι το σηκώτη του είχε υποστεί σοβαρή βλάβη. Γιατρέ μου, δεν πίνω ούτε καπνίζω. Έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα για την υγεία μου γιατί συνέβη αυτό. Ο κύριος Γεωργίου ήταν σε σύγχυση μετά από εξονυχιστικές εξετάσεις οδρό. Κώστας Αντωνίου ανακάλυψε ότι τα επίπεδα της συνθετικής βιταμίνης Α στο σηκώτη του είχαν ξεπεράσει τα επικίνδυνα όρια. Η αιτία ήταν η φθηνή πολυβιταμίνη που έπαιρνε καθημερινά για 8 χρόνια. Προσπαθώντας να προστατεύσω την υγεία μου, κατέληξα να καταστρέφω το ίδιο μου το σώμα, μου είπε ο κύριος Γεωργίου με δάκρυα στα μάτια. Από εκείνη την ημέρα έχασε την εμπιστοσύνη του σε οποιαδήποτε βιταμίνη και αρνιόταν ακόμη και τα συμπληρώματα που πραγματικά χρειαζόταν. Αυτή η δυσπιστία και ο φόβος κατέστρεψαν και την ψυχική του υγεία. Αν παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, πιθανότατα έχετε τις ίδιες απορίες. Μήπως
αυτό που πίστευα τόσο καιρό ήταν λάθος? Μήπως οι βιταμίνες που παίρνω τώρα είναι επιβλαβείς? Γνωρίζω καλά αυτή την ανησυχία. Η συνειδητοποίηση ότι κάτι που πιστεύατε για πολύ καιρό μπορεί να είναι ψέμα είναι σοκαριστική. Για τον καθένα. Αλλά μην ανησυχείτε ή κατηγορείτε τον εαυτό σας. Αυτό δεν είναι δικό σας λάθος. Εσείς, όπως και εκατομμύρια άλλοι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο, απλώς προσπαθούσατε να φροντίσετε την υγεία σας όπως σας. Έμαθαν και σας πρότειναν. Το πρόβλημα είναι ότι οι πληροφορίες αποκρύπτονται και η αλήθεια διαστρεβλώνεται από εμπορικά συμφέροντα. Τα καλά νέα είναι ότι όλα αυτά μπορούν να διορθωθούν. Αν παρακολουθήσετε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος, θα σας πω ακριβώς τις 6 επιβλαβείς βιταμίνες που πρέπει να αποφύγετε αμέσως. Και το πιο σημαντικό, θα σας εξηγήσω βήμα προς βήμα πώς να επιλέγετε πραγματικά ασφαλή. Φυσικά θρεπτικά, συστατικά. Αυτές οι πληροφορίες είναι επιστημονικά αποδεδειγμένες μέσα από χιλιάδες κλινικές μελέτες παγκοσμίως. Πολλοί από τους ασθενείς μου βίωσαν εκπληκτικές αλλαγές αφού ακολούθησαν αυτές τις οδηγίες. Το σηκώτη και τα νεφρά τους ανέκαμψαν τα οστά και οι αρθρώσεις τους δυνάμωσαν και η ψυχική τους διάθεση βελτιώθηκε. Σημαντικά. Πριν ξεκινήσουμε το βίντεο, πατήστε το κουμπί, μου αρέσει και εγγραφή για να μην χάσετε τις σημαντικές πληροφορίες υγείας που θα αποκαλυφθούν στο μέλλον. Αν βρείτε αυτό το περιεχόμενο χρήσιμο και πολύτιμο, αφήστε τον αριθμό 7 στα σχόλια. Αν διαφωνείτε ή έχετε προτάσεις για βελτίωση, αφήστε τον αριθμό 0. Τα σχόλιά σας με βοηθούν πολύ να δημιουργήσω καλύτερο περιεχόμενο. Η πρώτη επικίνδυνη βιταμίνη για την οποία πρέπει επειγόντως να σας προειδοποιήσω είναι το α-νουτετάργο α, ΑΠΑ, σίγμα βέτα σίγμα τα όιο, τα ομάικρον, calcium carbonate. Αυτό είναι το πιο συνηθισμένο, το πιο φθηνό και ταυτόχρονα το πιο επικίνδυνο συμπλήρωμα ασβεστίου στην αγορά. Και όταν λέω επικίνδυνο, δεν υπερβάλλω καθόλου. Είναι ένας σιωπηλός δολοφόνος που σταδιακά σκληραίνει τις αρτηρίες σας σαν σωλήνες από τσιμέντο. Πάρτε το μπουκάλι του συμπληρώματος ασβεστίου από το φαρμακείο σας και διαβάστε την ετικέτα των συστατικών. Στοιχηματίζω ότι το πρώτο κύριο συστατικό που αναγράφεται είναι το ανθρακικό ασβέστιο. Γι' αυτό το μπουκάλι είναι τόσο βαρύ, όχι επειδή περιέχει πολλά πολύτιμα θρεπτικά συστατικά, αλλά απλώς επειδή είναι γεμάτο. Ασβεστόλιθο. Ναι, σωστά. Το ανθρακικό ασβέστιο είναι βασικά λεπτοαλεσμένος ασβεστόλιθος, το ίδιο υλικό που χρησιμοποιείται για την κυμολία, το τσιμέντο και τα φθηνά αντιόξινα. Στην ουσία καταπίνετε σκόνη από πέτρα με την πεποίθηση ότι δυναμώνετε τα οστά σας. Ωστόσο, η σκληρή αλήθεια είναι ακριβώς το αντίθετο. Το ανθρακικό ασβέστιο έχει εξαιρετικά χαμηλή απορροφησιμότητα, ειδικά στους ηλικιωμένους με μειωμένο γαστρικό οξύτο σώμα μπορεί να απορροφήσει μόνο ένα, ελάχιστο μέρος του. Αλλά αυτό δεν είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Το πραγματικά τρομακτικό πρόβλημα είναι πού πηγαίνει αυτό το μη απορροφημένο ασβέστιο. Δεν εξαφανίζεται. Αρχίζει να περιφέρεται στην κυκλοφορία του αίματος και να συσσωρεύεται εκεί που δεν θα έπρεπε. Ποτέ να υπάρχει ασβέστιο στις αρτηρίες και τα νεφρά. Φανταστείτε αυτή τη σκηνή. Κάθε μέρα καταπίνετε ένα χάπι ανθρακικού ασβεστίου με την ελπίδα να δυναμώσετε τα οστά σας. Αλλά αυτό το ασβέστιο δεν πηγαίνει στα οστά σας. Ανταυτού συσσωρεύεται στις αρτηρίες σας σε στρώματα όπως τα άλατα που συσσωρεύονται σε έναν βραστήρα. Με τον καιρό οι αρτηρίες σας γίνονται όλο και πιο σκληρές, χάνουν την ελαστικότητά τους και στενεύουν. Το αίμα δυσκολεύεται να κυκλοφορήσει, η καρδιά σας πρέπει να αντλεί πιο δυνατά και η αρτηριακή σας πίεση αυξάνεται. Και τότε μια μέρα ένα κομμάτι από τη συσσόρευση ασβεστίου αποσπάται και φράζει εντελώς μια αρτηρία. Αυτό είναι ένα θανατηφόρο έμφραγμα του μυοκαρδίου. Αυτό δεν είναι απλή εικασία. Μεγάλες κλινικές μελέτες έχουν δείξει ξεκάθαρα ότι η λήψη συμπληρωμάτων ασβεστίου, ιδιαίτερα του ανθρακικού ασβεστίου, αυξάνει σημαντικά τον κίνδυνο εμφράγματος και εγκεφαλικού επεισοδίου στους ηλικιωμένους. Ορισμένες μελέτες αναφέρουν ότι ο κίνδυνος αυξάνεται κατά 30% έως 40%. Λόγω αυτών των σοκαριστικών στοιχείων, πολλές ευρωπαϊκές χώρες συνιστούν τον περιορισμό της λήψης συμπληρωμάτων ασβεστίου για άτομα άνω των 60 ετών. Τι γίνεται με τα νεφρά? Το μη απορροφημένο ανθρακικό ασβέστιο τελικά σχηματίζει πέτρες. Αυτά τα μικρά κομμάτια πέτρας
προκαλούν αφόρητο πόνο και σε σοβαρές περιπτώσεις μπορεί να οδηγήσουν σε νεφρικές, λοιμώξεις νεφρική ανεπάρκεια και την ανάγκη για αιμοκάθαρση εφόρου ζωής. Μεταξύ των ασθενών μου υπήρξαν περιπτώσεις που υποβλήθηκαν σε χειρουργική επέμβαση για την αφαίρεση λίθων στα νεφρά, αφού έπαιρναν ανθρακικό ασβέστιο για χρόνια για να δυναμώσουν τα οστά τους, αλλά η μεγαλύτερη ηρωνική τραγωδία είναι αυτή. Παρά την πρόσληψη τόσο μεγάλων ποσοτήτων ασβεστίου, τα οστά σας παραμένουν αδύναμα και εύθραυστα. Γιατί? Στη φύση το ασβέστιο δεν υπάρχει ποτέ μόνο του. Πάντα δρά σε συνδυασμό με μαγνήσιο βιταμίνη κατά 2, βιταμίνη D και διάφορα ιχνοστοιχεία, αλλά το ανθρακικό ασβέστιο στο συμπλήρωμα είναι μόνο του. Είναι ένα απομονωμένο ασβέστιο χωρίς συντρόφους. Ως αποτέλεσμα το ασβέστιο δεν πηγαίνει στα οστά, αλλά καταλήγει λανθασμένα στις αρτηρίες και τα νεφρά. Ένα ιδιαίτερα σοβαρό πρόβλημα είναι η αναλογία ασβεστίου προς μαγνήσιο. Το ανθρώπινο σώμα επιτυγχάνει τη βέλτιστη ισορροπία όταν αυτά τα δύο μέταλλα υπάρχουν σε αναλογία 1-1. Ωστόσο, τα περισσότερα συμπληρώματα ασβεστίου στην αγορά έχουν υπερβολικά πολύ ασβέστιο με αναλογίες 10-1 ή ακόμη και 20-1. Αυτό προκαλεί ανεπάρκεια μαγνησίου, η οποία με τη σειρά της οδηγεί σε αγκιακούς σπασμούς, αριθμίες αϊπνία, άγχος και μυϊκούς πόνους. Χωρίς να το γνωρίζετε, σκάβετε μια παγίδα που καταστρέφει την υγεία σας. Πώς μπορείτε λοιπόν να πάρετε ασβέστιο με ασφάλεια? Η απάντηση βρίσκεται στις τροφές. Γάλα, τυρί, γιαούρτι και κεφίρ από ζώα που τρέφονται με χόρτο, καθώς και τρόφιμα όπως το σπανάκι, το κέιλτα, μαύρα φασόλια και τα αμύγδαλα. Αυτά παρέχουν όχι μόνο ασβέστιο, αλλά και όλα τα συνοδευτικά συστατικά που διασφαλίζουν ότι θα φτάσει στον σωστό προορισμό του τα οστά. Πετάξτε λοιπόν αυτά τα χάπια ασβεστόλιθου και επιστρέψτε στις πραγματικές τροφές. Η καρδιά σας δεν θα περιμένει για πάντα. Η δεύτερη επικίνδυνη βιταμίνη για την οποία πρέπει να σας προειδοποιήσω σοβαρά είναι η συνθετική βιταμίνη D, δηλαδή η βιταμίνη D2 εργοκαλσιφερόλη. Είναι μια πολύ αναποτελεσματική και απογοητευτική μορφή βιταμίνης D, αλλά είναι αυτή που συνταγογραφούν συχνότερα οι γιατροί. Και αυτός είναι ο λόγος που με εξοργίζει, καθώς αποτελεί ένα από τα ιατρικά σκάνδαλα. Γιατί? Επειδή δείχνει ξεκάθαρα ότι το σύστημα υγείας δίνει προτεραιότητα στο κέρδος έναντι της υγείας του ασθενούς. Πρώτα απ' όλα θέλω να τονίσω την τεράστια σημασία της βιταμίνης D. Δεν είναι απλώς μια βιταμίνη, είναι μια στεροειδής ορμόνη που ρυθμίζει σχεδόν κάθε σύστημα του σώματος. Το ανοσοποιητικό σύστημα εξαρτάται πλήρως από τη βιταμίνη D για να λειτουργήσει. Τα οστά και τα δόντια χρειάζονται βιταμίνη D για την απορρόφηση του ασβεστίου. Ο εγκέφαλος χρειάζεται βιταμίνη D για τη ρύθμιση της διάθεσης και την πρόληψη της κατάθλιψης. Η βιταμίνη D είναι απαραίτητη για τη διατήρηση της υγείας του καρδιαγγειακού συστήματός του, παγκρέατος των μειών και του δέρματος. Η ανεπάρκεια βιταμίνης D είναι μια από τις πιο συχνές καταστάσεις ανεπάρκειας παγκοσμίως, ιδιαίτερα συχνή στους ηλικιωμένους που ζουν σε περιοχές με λιγότερη ηλιοφάνεια. Και εδώ είναι το τρομακτικό γεγονός: το 75% των ηλικιωμένων στην Ελλάδα βρίσκεται σε κατάσταση σοβαρής ανεπάρκειας βιταμίνης D. Τι συμβαίνει λοιπόν όταν έχετε έλλειψη βιταμίνης D? Το ανοσοποιητικό σας σύστημα καταρρέει. Γίνεστε ευάλωτοι σε λοιμώξεις στα κρυολογήματα και οι πνευμονίες διαρκούν περισσότερο και ο κίνδυνος εμφάνισης καρκίνου αυξάνεται. Τα οστά σας γίνονται αδύναμα, σπάνε εύκολα και αναπτύσσετε χρόνιο πόνο και οστεοπόρωση. Μπορεί να υποφέρετε από σοβαρή κατάθλιψη, χάνοντας τη χαρά της ζωής και βυθίζοντας την απόγνωση. Η χρόνια κόπωση σας αφήνει χωρίς δύναμη να κάνετε οτιδήποτε. Ο διαβήτης, οι καρδιακές παθήσεις και η άνοια συνδέονται επίσης στενά με την ανεπάρκεια βιταμίνης D. Αυτό δεν είναι καθόλου ασήμαντο πρόβλημα. Είναι μια παγκόσμια κρίση υγείας και όταν πάτε στο γιατρό με αυτά τα συμπτώματα, αυτός θα διαπιστώσει μέσω εξετάσεων μια σοβαρή ανεπάρκεια βιταμίνης D και θα σας δώσει μια συνταγή
Στο 90% των περιπτώσεων ο γιατρός θα συνταγογραφήσει βιταμίνη D2, την εργοκαλσιφερόλη. Γιατί? Ο μόνος λόγος είναι ότι η βιταμίνη D2 είναι εγκεκριμένη ως συνταγογραφούμενο φάρμακο και καλύπτεται από την ασφάλιση. Αντίθετα, η φυσική βιταμίνη D3 ταξινομείται ως συμπλήρωμα διατροφής και δεν απαιτεί συνταγή. Σε αυτό ακριβώς το σημείο το οικονομικό συμφέρον υπερισχύει της επιστήμης. Πώς λοιπόν παράγεται η βιταμίνη D2? Η απάντηση είναι σοκαριστική. Παίρνουν μανιτάρια ή μαγιά και τα εκθέτουν σε ισχυρή περιόδια ακτινοβολία UV σε ένα εργαστήριο για να την παράξουν τεχνητά. Το αποτέλεσμα είναι η εργοκαλσιφερόλη. Πρόκειται για ένα τροποποιημένο μόριο βιταμίνης D που δεν παράγεται ποτέ φυσικά στο σώμα των θηλαστικών συμπεριλαμβανομένων των ανθρώπων. Με άλλα λόγια, είναι μια ουσία εντελώς ξένη προς την ανθρώπινη φυσιολογία. Το πρόβλημα δεν σταματάει εκεί. Η βιταμίνη D2 είναι πολύ λιγότερο αποτελεσματική από τη φυσική βιταμίνη D3. Η διαδικασία μετατροπής της D2 στην ενεργή μορφή, την καλσιτριόλη, είναι αργή και αναποτελεσματική. Επιπλέον η D2 έχει ασθενή συγγένεια με την πρωτεΐνη μεταφοράς βιταμίνης D στο αίμα, με αποτέλεσμα να διασπάται και να αποβάλλεται γρήγορα. Τελικά δεν φτάνει στο ύπαρ και τα νεφρά για να μετατραπεί στην ενεργή της μορφή. Έρευνες έχουν δείξει ότι η D2 έχει μόνο το 30-50% της αποτελεσματικότητας της D3 στην αύξηση των επιπέδων βιταμίνης D στο αίμα. Ορισμένες μελέτες αναφέρουν μάλιστα ότι η D2 μπορεί να παρεμβαίνει στη δράση της φυσικής D3 του σώματος, επιδεινώνοντας την ανεπάρκεια. Γιατί λοιπόν οι γιατροί εξακολουθούν να συνταγογραφούν D2? Η απάντηση είναι απλή και σκληρή. Οι φαρμακευτικές εταιρείες μπορούν να κατοχυρώσουν με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας την D2 και να την πουλήσουν ως ακριβό φάρμακο. Αντίθετα, η D3 είναι μια φυσική ουσία και δεν μπορεί να κατοχυρωθεί με δίπλωμα ευρεσιτεχνίας. Επομένως, τα κέρδη είναι πολύ μικρότερα. Το σύστημα υγείας δίνει προτεραιότητα σε αυτό που φέρνει χρήματα παρά σε αυτό που είναι καλύτερο. Για τον ασθενή. Αυτή είναι η τραγική πραγματικότητα. Εκατομμύρια ασθενείς λαμβάνουν βιταμίνη D2 σύμφωνα με τις συνταγές των γιατρών τους, αλλά τα επίπεδα βιταμίνης D στο αίμα τους βελτιώνονται ελάχιστα. Εξακολουθούν να αισθάνονται κουρασμένοι, καταθλιπτικοί και να υποφέρουν από πόνους στα οστά και χαμηλή ανοσία. Επιστρέφουν στο γιατρό και αυτός αυξάνει τη δόση της D2, αλλά το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Αυτός ο φαύλος κύκλος επιδείνωσης της υγείας επαναλαμβάνεται για χρόνια. Η πραγματική λύση είναι πολύ απλή. Πάρτε φυσική βιταμίνη D3, τη χολικαλσιφερόλη. Αυτή είναι η μορφή της βιταμίνης D που παράγεται όταν το δέρμα εκτίθεται στο ηλιακό φως και βρίσκεται επίσης στο μουρουνέλαιο τα αυγά και το κρέας ζώων που τρέφονται με χόρτο. Η D3 έχει υψηλή απορροφησιμότητα, παραμένει στο σώμα για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα και είναι 2-3 φορές πιο αποτελεσματική από την D2. Η D3 μπορεί να αγοραστεί σε προσιτή τιμή χωρίς συνταγή. Αν ο γιατρός σας συνταγογραφήσει D2, ρωτήστε τον γιατί όχι D3. Αν απαντήσει δεν υπάρχει διαφορά, θα πρέπει να βρείτε άλλον γιατρό. Επειδή η διαφορά είναι τεράστια και η υγεία σας δεν μπορεί να περιμένει. Η τρίτη επικίνδυνη βιταμίνη που πρέπει να αποκαλύψω αμέσως είναι η συνθετική βιταμίνη B12 δηλαδή. Η κυανοκοβαλαμίνη, η οποία έχει ένα επιστημονικά τρομακτικό όνομα και θα σας ζητούσα να δώσετε ιδιαίτερη προσοχή στο πρόθεμα κιανό σε αυτό το όνομα. Ξέρετε τι σημαίνει κιανό? Σημαίνει κιάνιο, ακριβώς αυτό το θανατηφόρο δηλητήριο που ακούμε συχνά σε υποθέσεις δολοφονιών ή αυτοκτονιών. Ναι, σωστά. Η συνθετική βιταμίνη B12 περιέχει κιάνιο και εσείς το βάζετε οικειοθελώς στο σώμα σας κάθε μέρα. Οι φαρμακευτικές εταιρείες θα σπεύσουν να δικαιολογηθούν λέγοντας είναι μια πολύ μικρή ποσότητα κιανίου, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε. Αλλά αυτό είναι το πιο επικίνδυνο ψέμα. Το πρόβλημα δεν είναι ένα χάπι μια μέρα μια εβδομάδα. Το πρόβλημα είναι η συνεχή συσσόρευση επί μήνες και χρόνια. Κάθε φορά που καταπίνετε ένα χάπι κυανοκοβαλαμίνης, το σώμα σας πρέπει να παλέψει απεγνωσμένα για να διασπάσει το κιάνιο από το μόριο της B12 και αυτή η διαδικασία καταναλώνει μεγάλες ποσότητες γλουταθιόνης της πιο σημαντικής αντιοξειδωτικής ουσίας στο σώμα σας. Η γλουταθιόνη
είναι η κύρια αμυντική δύναμη του σώματός μας, προστατεύοντας κάθε κύτταρο από την οξυδωτική βλάβη, βοηθώντας στην αποτοξίνωση του ύπατος, επιβραδύνοντας τη γύρανση και προλαμβάνοντας τον καρκίνο. Αλλά αν συνεχίσετε να παίρνετε κιανοκοβαλαμίνη, αυτά τα πολύτιμα αποθέματα γλουταθιώνης εξαντλούνται γρήγορα για την επεξεργασία του κιανίου. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το σώμα σας χάνει την προστατευτική του ασπίδα και γίνεται ευάλωτο σε διάφορες τοξίνες, οξυδωτικό στρες και ασθένειες. Πιστεύετε ότι παίρνετε βιταμίνες για την υγεία σας, αλλά στην πραγματικότητα καταστρέφετε το ίδιο σας το αμυντικό σύστημα? Και αυτό που με ανησυχεί περισσότερο είναι ότι η κιανοκοβαλαμίνη υπάρχει σχεδόν παντού. Όχι μόνο στις φθηνές πολυβιταμίνες, αλλά και στα ενεργειακά ποτά που πίνουν οι νέοι και οι μεσήλικες, σαν νερό, στα πρωινά, δημητριακά, στο ενισχυμένο γάλα και σε διάφορα συμπληρώματα διατροφής. Χωρίς να το γνωρίζετε, είστε περιτριγυρισμένοι από κιανοκοβαλαμίνη και αυξάνεται σταδιακά τη συγκέντρωση κιανίου στο σώμα σας κάθε μέρα. Εάν είστε καπνιστής, αυτό είναι ένα απόλυτο κόκκινο σήμα κινδύνου. Ο καπνός του τσιγάρου περιέχει χιλιάδες επιβλαβείς χημικές ουσίες, μία από τις οποίες είναι το κιάνιο. Όταν καπνίζετε και ταυτόχρονα παίρνετε κιανοκοβαλαμίνη, δημιουργείται ένα συνεργιστικό τοξικό αποτέλεσμα. Το κιάνιο από τα τσιγάρα, το κιάνιο από τη συνθετική βιταμίνη B12 και εξασθενημένη ικανότητα, αποτοξίνωσης λόγω του καπνίσματος, συνδυάζονται οδηγώντας σε χρόνια δηλητηρίαση, σοβαρή υπατική και νεφρική βλάβη και μακροπρόθεσμα στο θάνατο. Ακόμη και για τους μη καπνιστές, η κιανοκοβαλαμίνη εξακολουθεί να είναι μια κακή επιλογή. Υπάρχει ένας άλλος θανατηφόρος λόγος. Έχει πολύ χαμηλότερη βιοδιαθεσιμότητα σε σύγκριση με τη φυσική μορφή, τη μεθυλοκοβαλαμίνη. Αυτό σημαίνει ότι το σώμα απορροφά μόνο ένα ελάχιστο μέρος αυτής της συνθετικής μορφής και αποβάλλει το μεγαλύτερο μέρος της, ως έχει ο χρόνος παραμονής της στο σώμα είναι επίσης πολύ μικρότερος από αυτόν της φυσικής μορφής. Γιατί λοιπόν οι φαρμακευτικές εταιρείες εξακολουθούν να χρησιμοποιούν την κιανοκοβαλαμίνη? Ο λόγος είναι απλός. Είναι φθηνή. Η συνθετική μορφή έχει πολύ χαμηλότερο κόστος παραγωγής από τη φυσική μεθυλοκοβαλαμίνη. Και υπάρχει ένας άλλος παράγοντας κινδύνου που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν. Η ικανότητα αποτοξίνωσης του κιανίου εξαρτάται σε μεγάλο βαθμό από γενετικούς παράγοντες. Μερικοί άνθρωποι γεννιούνται με ασθενέστερη λειτουργία των ενζύμων αποτοξίνωσης ή συσσωρεύουν κιάνιο πολύ πιο γρήγορα. Εάν έχετε κάνει ποτέ τεστ DNA, ελέγξτε τα γονίδια που σχετίζονται με την αποτοξίνωση. Εάν υπάρχει κάποια ανομαλία στην οδό αποτοξίνωσης, η αποφυγή της κιανοκοβαλαμίνης δεν είναι επιλογή, αλλά μια αναγκαιότητα για την επιβίωση. Η ασφαλής και αποτελεσματική λύση είναι εκπληκτικά απλή. Λάβετε βιταμίνη B12 από κόκκινο κρέας, σικώτη, βοδινού σικώτη, κοτόπουλου και άλλες ζωικές τροφές. Αυτή είναι η πηγή της φυσικής μεθυλοκοβαλαμίνης που ο άνθρωπος έχει σχεδιαστεί να απορροφά κατά τη διάρκεια εκατομμυρίων ετών εξέλιξης. Δεν περιέχει κιάνιο, δεν εξαντλεί την γλουταθιώνη και παρέχει μόνο καθαρή διατροφή. Εάν πρέπει οπωσδήποτε να πάρετε συμπλήρωμα, επιλέξτε μια φυσική βιταμίνη σε μορφή μεθυλοκοβαλαμίνης ή αδενοσυλοκοβαλαμίνης. Η επιλογή της κιανοκοβαλαμίνης, επειδή είναι φθηνή, είναι ένα επικίνδυνο στοίχημα με την υγεία σας. Το κιάνιο, ακόμη και σε μικρές ποσότητες, παραμένει δηλητήριο. Η τέταρτη επικίνδυνη βιταμίνη, για την οποία πρέπει επειγόντως να σας προειδοποιήσω, είναι το φωλικό οξύ, ένα συστατικό, που σχεδόν όλοι πιστεύουν ότι είναι ασφαλές και μάλιστα συνιστάται ευρέως. Ωστόσο, πίσω από αυτό το οικείο όνομα κρύβεται ένας γενετικός κίνδυνος που 4 στους 10 ανθρώπους παγκοσμίως αντιμετωπίζουν χωρίς καν να το γνωρίζουν. Πρώτα πρέπει να κάνουμε μια σαφή διάκριση. Το φωλικό οξύ folic acid δεν είναι το ίδιο με το φυλικό οξύ folat. Και τα δύο ονομάζονται βιταμίνη Β9, αλλά είναι εντελώς διαφορετικές ουσίες. Το φυλικό οξύ είναι η φυσική ενεργή μορφή που το σώμα μπορεί να χρησιμοποιήσει αμέσως. Αντίθετα, το φωλικό οξύ είναι μια συνθετική τεχνητή μορφή, με άλλα λόγια μια χημική ουσία που
Δημιουργήθηκε σε εργαστήριο, όχι στη φύση. Αυτή η διαφορά είναι τόσο σημαντική που μπορεί να καθορίσει την υγεία και την ασθένεια, τη ζωή και τον θάνατο. Εδώ είναι ένα ιατρικό γεγονός που πρέπει να θυμάστε. Περίπου το 37-40% του παγκόσμιου πληθυσμού, δηλαδή σχεδόν οι μισοί, έχουν μια γενετική μετάλλαξη που ονομάζεται MTHFR. Αυτό δεν είναι μια σπάνια ασθένεια ή μια εξαιρετική περίπτωση. Είναι μια πολύ συχνή γενετική παραλλαγή που εσείς ή κάποιος στην οικογένειά σας μπορεί να έχετε χωρίς να το γνωρίζετε. Γιατί? Επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το έχουν ελέγξει ποτέ μέσω τεστ DNA. Αυτό το γονίδιο MTHFR έχει μια σημαντική αποστολή, παράγει το ένζυμο που μετατρέπει το συνθετικό φωλικό οξύ folic acid στην ενεργή μορφή που μπορεί να χρησιμοποιήσει το σώμα το φυλικό οξύ folate. Ωστόσο, όταν το γονίδιο έχει μεταλλαχθεί, δηλαδή στο 40% των ανθρώπων, η λειτουργία αυτού του ενζύμου μειώνεται ή σταματά εντελώς και αυτή η διαδικασία μετατροπής σχεδόν δεν συμβαίνει. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το συνθετικό φωλικό οξύ που λαμβάνετε καθημερινά δεν μεταβολίζεται, συσσωρεύεται σταδιακά στο αίμα σας και τελικά μετατρέπεται σε μια βιοχημική τοξίνη που καταστρέφει σιγά σιγά την υγεία σας. Και σε αυτό ακριβώς το σημείο αρχίζει η πραγματική καταστροφή. Όταν τα επίπεδα φωλικού οξέως στο αίμα γίνονται υπερβολικά υψηλά, δεν είναι πλέον αυλαβές. Αντίθετα, γίνεται ένας θανατηφόρος παράγοντας κινδύνου. Αμέτρητες μελέτες το έχουν ήδη αποδείξει. Οι υψηλές συγκεντρώσεις συνθετικού φωλικού οξέως αυξάνουν σημαντικά τον κίνδυνο καρκίνου του, παχαίως εντέρου του, μαστού και του προστάτη. Ο ακριβής μηχανισμός εξακολουθεί να ερευνάται, αλλά οι ειδικοί πιστεύουν ότι το πλεονάζον φωλικό, οξύδρα ως τροφή για τα λανθάνοντα προκαρκινικά κύτταρα, βοηθώντας τα να αναπτυχθούν, αλλά ο κίνδυνος δεν περιορίζεται στον καρκίνο. Η υπερβολική συσσόρευση φωλικού οξέως καταστέλει σοβαρά το ανοσοποιητικό σύστημα. Ως αποτέλεσμα, το σώμα χάνει την ικανότητά του να αμήνεται έναντι βακτηρίων, ιών και καρκινικών κυττάρων. Γίνεστε πιο επιρρεπείς σε λοιμώξεις, η ανάρρωση από ασθένειες καθυστερεί και το ανοσοποιητικό σας σύστημα αποδυναμώνεται δραματικά. Πολλοί ηλικιωμένοι λένε αρρωσταίνω συχνά, τελευταία το ανοσοποιητικό μου πρέπει να έχει εξασθενήσει. Αλλά ποτέ δεν φαντάζονται ότι η αιτία μπορεί να βρίσκεται στις βιταμίνες που παίρνουν με εμπιστοσύνη κάθε μέρα. Επιπλέον πολλά συμπτώματα, όπως η χρόνια κόπωση, η εγκεφαλική ομίχλη, η δυσκολία συγκέντρωσης, η κατάθλιψη, το άγχος, ο πόνος στις αρθρώσεις και τα πεπτικά προβλήματα συνδέονται με τη συσσόρευση φωλικού οξέως. Αλλά οι περισσότεροι γιατροί δεν τα συνδέουν. Οι ασθενείς πηγαίνουν από νοσοκομείο, σε νοσοκομείο παίρνουν διάφορα φάρμακα, αλλά κανείς δεν ελέγχει για τη γενετική μετάλλαξη MTHFR ή τα επίπεδα φωλικού οξέως στο αίμα. Εξακολουθούν να παίρνουν φωλικό οξύ με τη μορφή βιταμίνης Β και ο φαύλος κύκλος της ασθένειας συνεχίζεται. Το πιο τρομακτικό γεγονός είναι ότι το φωλικό οξύ δεν βρίσκεται μόνο στις βιταμίνες. Πολλές χώρες συμπεριλαμβανομένης της Ελλάδας έχουν θεσπίσει νόμους που απαιτούν την τεχνητή προσθήκη φωλικού οξέως σε αλεύρι, δημητριακά, ψωμί και ζυμαρικά. Λαμβάνετε συνθετικό φωλικό οξύ με κάθε ένα από τα 3 γεύματά σας την ημέρα, αλλά το συσσωρεύετε σταδιακά στο σώμα σας, χωρίς καν να το γνωρίζετε. Η συμβουλή μου για την επιβίωσή σας είναι μία: διαβάζετε προσεκτικά τις ετικέτες όλων των βιταμινών και των τροφίμων. Εάν γάμαρα απ' τα folic acid ή acid folic αλφα πι ομίκρον φι γαμμα τάου ομίκρον αλφα μου σίγμα ωμέγας. Ανταυτού επιλέξτε προϊόντα με την ένδειξη folate, methylfolate ή 5-MTHF. Αυτή είναι η ενεργή μορφή που ακόμη και τα άτομα με τη γενετική μετάλλαξη μπορούν να χρησιμοποιήσουν ασφάλεια. Και ο καλύτερος τρόπος είναι να λαμβάνετε φυλικό οξύ από φυσικές τροφές. Λαχανικά όπως το σπανάκι, το κέιλ, τα σπαράγια, το μπρόκολο και το αβοκάντο. Η φύση δεν θα σας ξεγελάσει ποτέ. Αλλά η χημική βιομηχανία δεν είναι πάντα έτσι. Η πέμπτη επικίνδυνη βιταμίνη για την οποία πρέπει να σας προειδοποιήσω είναι η συνθετική βιταμίνη Α. Αυτός είναι ένας σιωπηλός δολοφόνος που βρίσκεται στα περισσότερα φθηνά προϊόντα πολυβιταμινών. Αυτό δεν είναι αστείο ή υπερβολή.
Είναι μια πολύ σοβαρή προειδοποίηση βασισμένη σε γεγονότα που έχω διαπιστώσει από πρώτο χέρι παρατηρώντας χιλιάδες πραγματικούς ασθενείς. Η συνθετική βιταμίνη Α έχει μια εξαιρετικά επικίνδυνη ιδιότητα που οι περισσότεροι άνθρωποι αγνοούν παντελώς. Αυτό το συστατικό πρέπει να υποστεί μια πολύ περίπλοκη μεταβολική διαδικασία για να μετατραπεί στην ενεργή μορφή που μπορεί να χρησιμοποιήσει το ανθρώπινο σώμα. Αλλά εδώ ακριβώς βρίσκεται η θανατηφόρα παγίδα. Στο σώμα των ηλικιωμένων αυτή η διαδικασία μετατροπής είναι πολύ αναποτελεσματική και σε ορισμένες περιπτώσεις μπορεί να αποτύχει σχεδόν εντελώς. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το μεγαλύτερο μέρος της συνθετικής βιταμίνης Α από τα χάπια βιταμινών που καταπίνεται κάθε μέρα δεν μετατρέπεται καθόλου, αλλά αντίθετα αρχίζει να συσσωρεύεται σταδιακά στο ύπαρ και στα λιπόδη. Κύτταρα, μέρα με τη μέρα, εβδομάδα με την εβδομάδα, μήνα με το μήνα, οι τοξικές ουσίες συσσωρεύονται αργά. Φανταστείτε μια αποθήκη τοξινών να γεμίζει σιγά σιγά μέσα στο σώμα σας. Αλλά εσείς δεν το γνωρίζετε καθόλου. Και τότε, τη στιγμή που ξεπερνιέται ένα όριο, αρχίζει η τραγωδία. Το ύπαρ, το κεντρικό όργανο αποτοξίνωσης, υφίσταται σοβαρή βλάβη, η οποία μπορεί να οδηγήσει σε κύρωση του ύπατος, υπατική, ανεπάρκεια, ακόμη και καρκίνο του ύπατος. Ιδιαίτερα για τις γυναίκες που είναι έγκυες ή ενδέχεται να μείνουν έγκυες, αυτή είναι η πιο θανατηφόρα προειδοποίηση. Εάν η συνθετική βιταμίνη Α συσσωρευτεί στο σώμα, μπορεί να προκαλέσει σοβαρές συγγενείς, ανομαλίες στο έμβριο, μπορεί να προκληθούν καρδιακές ανομαλίες του νευρικού συστήματος και τρομακτικές παραμορφώσεις που κανένας γονιός δεν θα ήθελε ούτε να φανταστεί. Αλλά ο κίνδυνος δεν σταματά εδώ. Η συνθετική βιταμίνη Α έχει την ισχυρή ικανότητα να παρεμβαίνει στη δράση της βιταμίνης D και της βιταμίνης K2 βιταμινών απαραίτητων για την υγεία των οστών. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Παίρνετε βιταμίνες κάθε μέρα με την ελπίδα να δυναμώσετε τα οστά σας, αλλά στην πραγματικότητα τα αποδυναμώνετε. Η οστική πυκνότητα μειώνεται, σταδιακά γίνονται πιο εύθραυστα και ο κίνδυνος καταγμάτων του ισχύου ή της σπονδυλικής στήλης, που μπορεί να είναι θανατηφόρα για τους ηλικιωμένους, αυξάνεται σημαντικά. Αν σκέφτεστε, λοιπόν, το πρόβλημα είναι μόνο οι βιταμίνες που παίρνω εδώ, είναι ένα ακόμη σοκαριστικό γεγονός. Η συνθετική βιταμίνη Α βρίσκεται σε αμέτρητα καλλιτικά, σε ενυδατικές κρέμες, αντιλιακά ορούς και πολλά άλλα. Το πρόβλημα προκύπτει όταν εφαρμόζεται στο δέρμα και εκτίθεται στην υπεριώδη ακτινοβολία. Τη στιγμή που η περιόδης ακτινοβολία έρχεται σε επαφή, η συνθετική βιταμίνη Α προκαλεί μια χημική αντίδραση που πολλαπλασιάζει τον κίνδυνο καρκίνου του δέρματος. Με άλλα λόγια, το προϊόν που πιστεύετε ότι προστατεύει το δέρμα σας το μετατρέπει στην πραγματικότητα σε ένα ευνοϊκό περιβάλλον για την ανάπτυξη καρκινικών κυττάρων. Πώς μπορείτε λοιπόν να αναγνωρίσετε αυτό το τοξικό συστατικό? Πάρτε το μπουκάλι της βιταμίνης σας στο χέρι και ελέγξτε προσεκτικά την ετικέτα των συστατικών. Εάν αναγράφετε το όνομα παλμιτικός ρετινιλεστέρας retinil palmitate ή οξικός ρετινιλεστέρας retinil acetate, πετάξτε αυτό το μπουκάλι αμέσως στα σκουπίδια. Μη διστάσετε και μη λυπηθείτε. Η υγεία σας είναι πιο πολύτιμη από οποιαδήποτε χρήματα. Πώς μπορείτε λοιπόν να λαμβάνετε βιταμίνη Α με ασφάλεια? Η απάντηση βρίσκεται στη φύση. Με τον ίδιο τρόπο που η ανθρωπότητα λάμβανε βιταμίνη Α για χιλιάδες χρόνια, ο κρόκος αυγού από κότες ελευθέρας βοσκής, το σηκώτη από χορτοφάγα ζώα και ιδιαίτερα το μουρουνέλαιο, είναι ένας θησαυρός φυσικής βιταμίνης Α σε ενεργή μορφή που το σώμα μπορεί να απορροφήσει και να χρησιμοποιήσει αμέσως. Σε αυτές τις φυσικές τροφές δεν υπάρχει κίνδυνος τοξικής συσσόρευσης ή υπερδοσολογίας. Υπάρχει μόνο η καθαρή διατροφή που το σώμα πραγματικά χρειάζεται. Η βιταμίνη Α είναι ένα πολύ σημαντικό θρεπτικό συστατικό για την υγεία. Προστατεύει τους βλενογόνους της μύτης των πνευμόνων και του πεπτικού συστήματος, διατηρεί την όραση σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού και αποτελεί τη βάση ενός ισχυρού ανοσοποιητικού συστήματος. Αλλά αυτά τα ωφέλη μπορούν να επιτευχθούν μόνο από τη φυσική βιταμίνη Α. Η συνθετική βιταμίνη Α φέρνει μόνο κινδύνους και ασθένειες.
Μην αφήσετε την άγνοια να μετατρέψει ένα δώρο υγείας σε κατάρα θανάτου. Το τελευταίο επικίνδυνο μέταλλο, για το οποίο πρέπει επιγόντως να σας προειδοποιήσω, είναι το οξύδιο του μαγνησίου. Είναι η μορφή που βρίσκεται στο 90% των συμπληρωμάτων μαγνησίου που πωλούνται στην αγορά. Παρόλο που είναι εξαιρετικά φθηνό, έχει απαράδεκτα χαμηλή απορροφησιμότητα και είναι σχεδόν άχρηστο. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα του πώς οι φαρμακευτικές εταιρείες θυσιάζουν την υγεία των καταναλωτών για να μεγιστοποιήσουν τα κέρδη τους. Πρώτα απ' όλα επιτρέψτε μου να είμαι σαφής, το μαγνήσιο είναι ένα απολύτως απαραίτητο μέταλλο για την υγεία. Συμμετέχει σε περισσότερες από 300 ενζυμικές αντιδράσεις στο σώμα και είναι απαραίτητο για τον καρδιακό ρυθμό, την αρτηριακή πίεση, το σάκχαρο του αίματος, την νευρική λειτουργία και εκατοντάδες άλλες διαδικασίες που διατηρούν τη ζωή. Η ανεπάρκεια μαγνησίου είναι μία από τις πιο συχνές διατροφικές ελλείψεις στους ηλικιωμένους, προκαλώντας αϊπνία, άγχος, μυϊκούς πόνους, αριθμίες και πολλά άλλα σοβαρά προβλήματα υγείας. Επομένως, η συμπλήρωση μαγνησίου είναι πολύ σημαντική, αλλά είναι αποτελεσματική μόνο όταν λαμβάνεται στη σωστή μορφή. Και εδώ ακριβώς βρίσκεται η θανατηφόρα παγίδα. Το οξύδιο του μαγνησίου είναι η φθηνότερη και ευκολότερη μορφή στην παραγωγή, αλλά η απορροφησιμότητά του είναι μόλις σαν το FNGC. Θυμηθείτε αυτόν τον αριθμό, εάν ένα συμπλήρωμα περιέχει 500 ημίγραμμα οξυδίου του μαγνησίου, η ποσότητα που πραγματικά απορροφάται από το σώμα είναι μόλις 15-20 μιλιγκράμμ. Τα υπόλοιπα 480 μιλιγκράμμ όχι μόνο πάνε εντελώς χαμένα, αλλά μπορεί να είναι και επιβλαβή. Αυτό δεν είναι συμπλήρωμα διατροφής, είναι νόμιμη απάτη. Πληρώνετε την τιμή για 500 μιλιγκράμμ, αλλά στην πραγματικότητα παίρνετε μόνο 20 μιλιγκράμμ, ενώ η εταιρεία αποκομίζει τεράστια κέρδη από φθηνές πρώτες ύλες. Αλλά το πρόβλημα δεν τελειώνει με τη σπατάλη χρημάτων. Τι συμβαίνει με τα 480 μιλιγκράμμ οξυδίου του μαγνησίου που δεν απορροφώνται? Παραμένουν στο παχύ έντερο και προκαλούν ένα οσμωτικό φαινόμενο. Το οξύδιο του μαγνησίου προσελκύει μεγάλες ποσότητες νερού στο έντερο, προκαλώντας σοβαρή και ευνίδια διάρρεια. Και όταν αρχίζει η διάρρεια, συμβαίνει μια βιοχημική καταστροφή. Όλοι οι σημαντικοί ηλεκτρολίτες, όπως το νάτριο, το κάλιο, το πραγματικό μαγνήσιο και το χλώριο, αποβάλλονται από το σώμα. Ως αποτέλεσμα πέφτετε σε ένα φαύλο κύκλο, παίρνετε μαγνήσιο για να το συμπληρώσετε, αλλά αντί για συμπλήρωση χάνετε όλο το μαγνήσιο και τους ηλεκτρολίτες λόγω της διάρρειας. Το σώμα σας καταλήγει σε μια κατάσταση ακόμη πιο σοβαρής έλλειψης ηλεκτρολιτών από ό,τι πριν από τη συμπλήρωση. Η καρδιά σας χτυπά ακανόνιστα ημίες, σας εμφανίζουν επώδυνες κράμπες, η αρτηριακή σας πίεση. Γίνεται ασταθής ο εγκέφαλος, σας θολώνει και η συγκέντρωσή σας μειώνεται. Το σώμα σας είναι εντελώς εξαντλημένο. Και το ακόμη χειρότερο είναι ότι αν σκεφτείτε ότι χρειάζεται περισσότερο μαγνήσιο και αυξήσετε τη δόση, η διάρρεια, θα επιδεινωθεί η απώλεια ηλεκτρολιτών, θα αυξηθεί και θα παγιδευτείτε σε έναν ατελείωτο φαύλο κύκλο. Έχω δει πολλούς ηλικιωμένους ασθενείς να πέφτουν σε κατάσταση ακραίας εξάντλησης λόγω της χρόνιας διάρρειας που προκαλείται από το οξύδιο του μαγνησίου. Ορισμένοι χρειάστηκε να νοσηλευτούν λόγω αφυδάτωσης και σοβαρής ανισορροπίας ηλεκτρολιτών. Δεν μπορούσαν να καταλάβουν γιατί το συμπλήρωμα διατροφής τους έκανε όλο και πιο αδύναμους. Και οι περισσότεροι γιατροί δεν ελέγχουν καν τι μορφή μαγνησίου λαμβάνει ο ασθενής. Ιδιαίτερα για τους ηλικιωμένους, αυτή η μακροχρόνια διάρρεια είναι ακόμη πιο επικίνδυνη. Δεν προκαλεί μόνο αφυδάτωση, αλλά καταστρέφει επίσης τον εντερικό βλενογόνο. Διαταράσσει την ισορροπία της εντερικής μικροχλωρίδας και προκαλεί γενικευμένο υποσιτισμό. Το έντερο ερεθίζεται χρόνια, προκαλώντας φλεγμονή και έλκη και χάνοντας την ικανότητά του να απορροφά θρεπτικά, συστατικά από τις τροφές. Ως αποτέλεσμα, όχι μόνο δεν λαμβάνετε μαγνήσιο από το συμπλήρωμα, αλλά δεν μπορείτε να απορροφήσετε μαγνήσιο ούτε από τις τροφές. Αυτή είναι μια διπλή καταστροφή. Ποια είναι λοιπόν η λύση? Η απάντηση είναι απλή, αλλά πολύ σημαντική. Αλάμδα λάμδα αξι τάου εψιλον.
σίγμα epsilon gamma lambda epsilon kappayo, mu alpha gamma nui, σίγμα ιώτα ομικρόν, magnesium glycinate. Αυτή είναι μια μορφή συνδεδεμένη με το αμινοξυγλυκίνη, η οποία έχει απορροφησιμότητα 80-85%. Δεν προκαλεί διάρρεια, ακόμη και σε υψηλές δόσεις, και παρέχει όλα τα πραγματικά ωφέλη του μαγνησίου. Βοηθά στον καλό ύπνο, μειώνει το στρες και την κορτιζόλη, χαλαρώνει τους μύες, αυξάνει την ενέργεια, σταθεροποιεί τον καρδιακό ρυθμό, ρυθμίζει την αρτηριακή πίεση και ισορροπεί τη διάθεση. Φυσικά το γλυκινικό μαγνήσιο είναι 3-5 φορές πιο ακριβό από το οξύδιο του μαγνησίου, αλλά τι συγκρίνεται? Ένα φάρμακο που λειτουργεί πραγματικά με ένα άχρηστο φάρμακο που προκαλεί μόνο διάρρεια. Ένα πραγματικό συμπλήρωμα που βελτιώνει την υγεία με ένα ψεύτικο συμπλήρωμα που προκαλεί βλάβη. Επενδύστε στη σωστή επιλογή. Το σώμα σας αξίζει πραγματικό μαγνήσιο, όχι ένα άχρηστο κομμάτι οξυδίου του λίθου. Μην ξεγελιάστε από τη φθηνή τιμή. Το τίμημα αυτής της άγνοιας είναι η υγεία σας που καταρρέει λίγο-λίγο κάθε μέρα. Αγαπητοί μου, μέχρι τώρα έχουμε κάνει μαζί ένα ταξίδι προειδοποίησης για τις 6 επικίνδυνες βιταμίνες και μέταλλα που πρέπει να πετάξετε αμέσως από το φαρμακείο σας. Η συνθετική βιταμίνη Α που συσσωρεύεται στο σηκώτιτο β-καροτένιο που προέρχεται από πετρέλαιο, το φωλικό οξύ που διαταράσσει τα γονίδια, η κιανοκοβαλαμίνη, που περιέχει κιάνιο, το ανθρακικό ασβέστιο, που ασβεστοποιεί τις αρτηρίες, ο σίδηρος που διαβρώνει τα όργανα, το οξύδιο του μαγνησίου που προκαλεί διάρρεια, η αναποτελεσματική βιταμίνη D2, τα ω6 που προκαλούν χρόνια φλεγμονή και ο χαλκός που καταστρέφει τον εγκέφαλο. Όλα αυτά είναι ύπουλοι απατεώνες που σας κλέβουν την υγεία λίγο-λίγο κάθε μέρα. Αλλά μην απελπίζεστε. Η γνώση είναι δύναμη. Τώρα που γνωρίζετε την αλήθεια, έχετε τη δύναμη να προστατεύσετε την υγεία σας και την υγεία της. Η οικογένειά σας, ξεκινήστε από σήμερα. Ελέγξτε το φαρμακείο σας, διαβάστε προσεκτικά τις ετικέτες των συστατικών, απομακρύνετε τα επιβλαβή και αντικαταστήστε τα με φυσικά θρεπτικά συστατικά που προέρχονται από πραγματικές τροφές. Εάν αυτό το βίντεο σας έδωσε μια νέα συνειδητοποίηση, πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει» για να βοηθήσετε αυτό το μήνυμα να φτάσει σε περισσότερους ανθρώπους. Με την εγγραφή και την ενεργοποίηση των ειδοποιήσεων δεν θα χάσετε τις πολύτιμες γνώσεις υγείας που θα αποκαλυφθούν στο μέλλον. Και πάνω απ' όλα μοιραστείτε οπωσδήποτε αυτό το βίντεο με τους γονείς, τους παππούδες και τα αδέρφια σας. Μπορεί και εκείνοι να παίρνουν αυτές τις επικίνδυνες βιταμίνες χωρίς να το γνωρίζουν. Μια κοινοποίησή σας μπορεί να σώσει την υγεία κάποιου, ακόμη και τη ζωή του. Εγώ, η Δάφνη, σας ευχαριστώ ειλικρινά που αφιερώσετε χρόνο για να ακούσετε μέχρι το τέλος. Εύχομαι σε εσάς και τις οικογένειές σας υγεία, ειρήνη και ευτυχία και σας εύχομαι να απολαύσετε την καλύτερη δυνατή ποιότητα ζωής. Θυμηθείτε, η υγεία είναι το πολυτιμότερο αγαθό και μόνο εσείς μπορείτε να αποφασίσετε τι θα βάλετε στο σώμα σας. Επιλέξτε με σύνεση. Θα τα πούμε ξανά στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ.